Το Glamorous Eyes Look ταιριάζει τέλεια για κάθε βραδινή σας εμφάνιση, καθώς με αυτό δίνουμε έμφαση στα μάτια και δημιουργούμε ένα εντυπωσιακό μακιγιάζ. Για αυτό το look θα χρησιμοποιήσουμε 4 αποχρώσεις από την παλέτα Perfect Eyeshadow Collection. Η κατάλληλη βάση είναι απαραίτητη για κάθε απαιτητικό μακιγιάζ ματιών. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε γι' αυτό την απόχρωση Matte Cream. Στο σημείο αυτό σχεδιάζουμε μία γραμμή με το πινέλο, ακολουθώντας τη γραμμή των βλεφαρίδων. Ξεκινάμε από την εξωτερική γωνία και τραβάμε απαλά τη γραμμή προς το εσωτερικό του ματιού. Το φτερό στην εξωτερική γωνία του ματιού ανασηκώνει οπτικά το μάτι και δίνει έμφαση στις εξωτερικές βλεφαρίδες για ακόμα πιο εντυπωσιακό βλέμμα. Για να δώσουμε βάθος στο look, εφαρμόζουμε την απόχρωση Matte Amber ακριβώς πάνω από την γραμμή που σχεδιάσαμε, σβήνοντάς τη απαλά πάνω από την κόχη. Με την απόχρωση Metallic Crush δίνουμε έξτρα λάμψη στο μακιγιάζ. Εφαρμόζουμε τη σκιά ταμπονάροντας προσεκτικά με το δάχτυλό μας σε όλο το κινητό βλέφαρο. Πριν εφαρμόσουμε τη σκιά Metallic Aubergine στην κάτω γραμμή των βλεφαρίδων, καθαρίζουμε λίγο την περιοχή και ξεκινάμε ξανά από την εξωτερική γωνία, σβήνοντας απαλά προς τα μέσα με την απόχρωση Matte Amber. Από το Glamorous Eyes Look δεν μπορούν φυσικά να λείπουν οι εντυπωσιακές βλεφαρίδες. Η απόχρωση της μάσκαρα ονομάζεται Deep Black και θα καταλάβετε αμέσως γιατί. Σας βοηθά να πετύχετε εντυπωσιακό, έντονο βλέμμα που μαγνητίζει. Το Radiant Light Foundation προσδίδει φυσική λάμψη και φρεσκάδα στην επιδερμίδα. Θα χρησιμοποιήσουμε την απόχρωση 1, Fair, και θα εφαρμόσουμε το προϊόν με τα δάχτυλά μας, ξεκινώντας από το κέντρο και σβήνοντάς το προς το εξωτερικό μέρος του προσώπου. Στη συνέχεια θα δώσουμε έμφαση στα φρύδια, τα οποία θέλουμε να είναι καλοσχηματισμένα, καθώς πλαισιώνουν το πρόσωπό μας. Το λεπτό βουτσάκι του Shape in Eyebrow Gel μας βοηθά να γεμίσουμε τα μικρά κενά και να διαμορφώσουμε τα φρύδια μας. Στη συνέχεια, τονίζουμε το περίγραμμα του προσώπου με το Contouring Liquid Bronzer. Μπορούμε να απλώσουμε την κρεμώδη υφή του με ένα πινέλο ή ένα σφουγγαράκι αν το προτιμάμε. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε το Contouring Liquid Bronzer για τις φωτοσκιάσεις ή να το εφαρμόσουμε ως bronzer για να δημιουργήσουμε ένα πιο ηλιοκαμμένο look. Δημιουργήσαμε το Silky Liquid Blush ώστε να ταιριάζει σε κάθε τόνο δέρματος. Χάρη στην υπέροχη υφή του, το προϊόν είναι πολύ εύκολο στην εφαρμογή, είτε το εφαρμόζουμε με τα δάχτυλά μας, με το σφουγγαράκι ή με το πινέλο. Το πρόσωπο αποκτά φρεσκάδα και λάμψη. Επόμενο βήμα είναι να δώσουμε φως στο πρόσωπο με την εφαρμογή του Highlighter. Το Glowy Liquid Highlighter δίνει μια διακριτική λάμψη και μας βοηθά να φωτίσουμε συγκεκριμένα σημεία του προσώπου. Εφαρμόζεται ακριβώς πάνω από το κέντρο των χειλιών, όπως βλέπουμε εδώ. Στη συνέχεια, χρησιμοποιούμε το Flawless Fixing Powder για να μειώσουμε τη γυαλάδα που εμφανίζουμε στη ζώνη Tough. Το τελικό αποτέλεσμα είναι βελούδινο και ματ. Μπορούμε επίσης να χρησιμοποιήσουμε την πούδρα για να φρεσκάρουμε το μακιγιάζ καθοδόν. Στόχος μας είναι να τονίσουμε τα μάτια, οπότε θα εφαρμόσουμε στα χείλη μια όμορφη διακριτική απόχρωση όπως η Berry Rose. Με το Soft Lip Liner σχεδιάζουμε προσεκτικά το περίγραμμα και πλαισιώνουμε τα χείλη για την εφαρμογή του κραγιόν. Θα λατρέψετε τα νέα μας κραγιόν. Είναι πολύ ενυδατικά και έχουν μεγάλη διάρκεια. Για να δώσουμε στα χείλη λίγη επιπλέον λάμψη, εφαρμόζουμε στο τέλος το Maximizing Lip Gloss. Η ειδική του σύνθεση προσφέρει επίσης έξτρα όγκο στα χείλη. Όμορφη και λαμπερή επιδερμίδα, σαγηνευτικά χείλη και εντυπωσιακό βλέμμα. Κανείς δεν θα μπορεί να σας αντισταθεί.